gendarmes qu'on était là. Mais non, c'était pas nos gendarmes. Alors, vous m'avez fait venir pour rien. À moi. Comment c'est pas vous? Mais c'est vous qui avez donné l'ordre, mon ami. Comment c'est moi qui ai donné l'ordre? C'est vous qui avez donné l'ordre. C'est vous! Ah oui, c'est vrai. Non, je me rappelle maintenant. Rappelez! C'est pas toi. J'envoie l'image. Allez plus vite! Αγαπητοί φίλες και φίλοι, χαίρετε. Καλώς ήρθατε στο χρονόμετρο. Με λένε Πάνο, μου αρέσουν τα ρολόγια και σήμερα θα δούμε, ναι, όπως σας έχω συνηθίσει τώρα τελευταία, ακόμα ένα κινέζικο ρολόι από την Adis Dive. Έχω κολλήσει με αυτά τα ρολόγια. Υπάρχει λόγος για αυτά, γιατί προσφέρουν πολύ καλό loom και σε πολύ καλές τιμές προσιτές για το πορτοφόλι μου. Οπότε μ' αρέσει και να το μοιράζομαι μαζί σας. Πριν ξεκινήσουμε το βιντεάκι, θέλω να σας υπενθυμίσω για τη σελίδα στο Facebook. Άμα είστε λάτρεις των ρολογιών, σας αρέσουν τα ρολόγια λίγο παραπάνω από ότι ο μέσος όρος, ελάτε, κάντε join στο Facebook, στο group, και άμα έχετε και Instagram μπορείτε να με ακολουθήσετε και στο Instagram με την ονομασία χρονόμετρο. Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε λίγο με το ρολόι. Λοιπόν, καταρχήν να ξεκινήσω και να σας πω να έχετε πάντα στο νου σας ότι το ρολόι αυτό το πήρα 55 ευρώ. Ήταν σε προσφορά στο AliExpress, μία από αυτές τις περιόδους που έχουν μεγάλες εκπτώσεις, και το πήρα στα 55 ευρώ με τα μεταφορικά από κάποια αποθήκη της Ευρώπης, οπότε δεν χρειάστηκε να πληρώσω τελωνία και τέτοια. Τώρα η τιμή έχει αυξηθεί, αλλά άμα περιμένετε στο σωστή τιμή και στις σωστές περιόδους που έχει το AliExpress εκπτώσεις, θα το βρείτε κοντά σε αυτή την τιμή. Οπότε, έχοντας στο νου σας την τιμή αυτή, πάμε να δείτε τι πήρα. Καταρχήν μου ήρθε σε αυτήν τη συσκευασία, έχει μία, πώς να το πω, αυτό είναι και καλά εγγύηση. Όχι, δεν είναι εγγύηση, δεν γράφει τίποτα για εγγύηση. Ένα manual, το οποίο θα το δούμε λίγο αργότερα, έχει σημασία το manual. Λοιπόν, με ένα μηχανάκι, με ένα, πώς το λένε, push pin για να βγάζω από το μπρασελέ τα κομμάτια για να μπορώ να το ρυθμίσω, και το ρολόι. Το ρολόι βέβαια ήταν τυλιγμένο, το ξετύλιξα και το έβαλα στα μέτρα του καρπού μου. Τώρα θα μου πεις, καλά, αυτό μοιάζει με Rolex Submariner, και έχει γεμίσει ο τόπος με Rolex Submariner. Έχω ήδη δύο βιντεάκια που έχω αντίγραφα από Rolex Submariner, ένα device που το είχα πάρει γύρω στα 20 ευρώ, μετά το L'Oreo που ήταν και αυτό γύρω στα 50-60 ευρώ. Θα μου πεις τι το ιδιαίτερο έχει αυτό. Αυτό θα σας το δείξω στη συνέχεια του βιντεάκι και μπορείτε να κρίνετε μόνοι σας άμα αξίζει ή όχι την προσοχή σας. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, φοράει όπως συνήθως έναν μηχανισμό Seiko Niita 35 που έχει ημερομηνία στη θέση 3. Εδώ βλέπουμε πάνω στο Time Grapher ο μηχανισμός είναι αρκετά καλά ρυθμισμένος με το καντράν προς τα πάνω, σε θέση καντράν προς τα πάνω. Αρκετά καλές επιδόσεις πιστεύω. Μετά βλέπουμε η διάμετρος είναι 41 χιλιοστά χωρίς την κορώνα. Έχει ένα μάκρος 52 χιλιοστά που είναι, όπως βλέπετε, από την άκρη του μπρασελέ μέχρι την άλλη την άκρη του μπρασελέ. Άμα βγάλετε του μπρασελέ και βάλετε κανένα
λουράκι, δερμάτινο ή οτιδήποτε μπορεί να κατεβεί σε 48 χιλιοστά. Το πάχος του είναι στα 13 χιλιοστά, φοράει λουράκι 20 χιλιοστά, έχει βάρος μαζί με το μπρασιλέ γύρω στα 150 γραμμάρια, κάσα και καπάκι από νεοξίδωτο ατσάλι, έχει ζαφύρι κρίσταλο με μια ελαφρύ αντιθαμβωτική επίστρωση από ό,τι παρατήρησα. Ευχάριστη έκπληξη είναι ότι ο μεγενθητικός φακός της ημερομηνίας είναι και αυτός από κρίσταλο ζαφυρίου ή έχει επίστρωση ζαφυρίου. Η στεφάνη του είναι κεραμική στα 90 κλικ και έχει loom. Έχει C3 όπως ισχυρίζεται ο κατασκευαστής. Έχει C3 Super Luminova φωσφορίζων σε δείχτες και οροδείχτες και είναι στα 200 μέτρα αδιάβροχο. Πάμε να ξεκινήσουμε με το κατράν του, το οποίο βλέπουμε ότι παιχνιδίζει ωραία με τον ήλιο. Έχει μια ωραία υφή πάνω στο καντράν. Εγώ το πήρα σε πράσινο, μπορείτε να το βρείτε και σε μπλε και σε μαύρο. Βασικά, όταν το βάζω πάνω στη λάμπα μπορείτε να δείτε ότι το τζάμι σε κάποια σημεία στις γωνίες γίνεται μπλε. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε AR coating πάνω στο κρίσταλο. Αντίγραφο του Rolex Submariner. Βασικά βλέπουμε οροδείκτης που έχει το σήμα της Mercedes. Βλέπουμε ένα κύκλοπα ή αλλιώς πώς να το πούμε σαν μεγενθητικό φακό για την ημερομηνία στη θέση 3. Στη θέση 12 βλέπουμε το logo της εταιρείας. Κάτω στη θέση 6 γράφει Automatic 200 μέτρα. Το bezel του έχει καλό πιάσιμο, είναι λίγο μαλακό, 90 κλικ. Θέλω να δείτε πόσο πολύ κουνιέται, δεν είναι ό,τι καλύτερο. Να σας πω, είναι το πρώτο ρολόι που παίρνω από αυτήν την εταιρεία και έχει τόσο χαμηλή σε εισαγωγικά ποιότητας περιστροφική στεφάνη. Από την άλλη όμως μην ξεχνάμε ότι είναι κεραμική με loom. Η κορώνα του είναι βιδωτή. Στην πρώτη θέση κουρδίζει. Στη δεύτερη στη δεύτερη αλλάζει ημερομηνία. Και στην τρίτη θέση μπορείς να αλλάξεις την ώρα. Και το βάζει μέσα, όπως βλέπουμε εδώ, ένα ωραίο, έχει μια φλάτζα για την κορώνα. Αυτό σημαίνει ότι δίνει αρκετά καλή υδατοπροστασία, δύσκολα να μπει νερό από την κορώνα. Λοιπόν, από το dial πάμε στην κορώνα, μετά μπορούμε να δούμε λίγο το μπρασελέ. Θα ήθελα να δείτε ότι δεν πατάει ακριβώς, οπότε φαίνεται ότι ας πούμε πήραν ένα μπρασελέ από, πώς το λένε, με το κιλό, είδαν ότι πάτησαν λίγο, δεν είναι κατασκευασμένο για το συγκεκριμένο το ρολόι, απλά είναι το θέμα ότι πατάει, γιατί βλέπουμε εδώ αφήνει κάποιες υποδοχές, λεπτομέρεια βέβαια, εμένα δεν με πολύ πειράζει, απλά είναι μια παρατήρηση. Βλέπουμε ότι οι άκρες του μπρασελέ είναι από ατσάλι συμπαγές και όχι πεπιεσμένο, αυτό το κάνει στιβαρό, καλή κατασκευή. Ο μπρασελές, όπως βλέπουμε στη μέση, είναι γυαλιστερός και στις άκρες είναι ματ. Το κούμπομα του είναι το κλασικό που βρίσκει σε όλα τα κινέζικα τα ρολόγια και σε Microbrad. Δεν είναι άσχημο, αλλά δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Κάνει τη δουλειά του μια χαρά. Βλέπουμε η κάσα πίσω, το καπάκι είναι βιδωτό σε τύπου Rolex. Αυτό θα το κάνει λίγο δύσκολο για να το ανοίξει. Και αυτό είναι σε γενικές γραμμές
το ρολόι από κοντά. Λοιπόν, άνοιξα το user manual έτσι από περιέργεια και πήγα να δω εντωμεταξύ τι σημαίνει 200 μέτρα διάβροχο. Λοιπόν, ο κατασκευαστής, η Adis Watch, για τα 200 μέτρα λέει ότι είναι για το snorkeling, δηλαδή για ελαφριά κατάδυση. Οι περισσότεροι κατασκευαστές, Ευρωπαίοι και οι Ιάπωνες, στα 200 μέτρα τα έχουν ό,τι χαρακτηρίζει η Adis τα 300 μέτρα. Οπότε καλά είναι να τα ρίχνετε μια ματιά. Σίγουρα άνετα θα μπορούσα να μπω στη θάλασσα, δηλαδή άνετα θα μπαίνα στη θάλασσα με αυτό το ρολόι, αλλά σίγουρα δεν δίνει την εδωτοπροστασία που γράφει, ας πούμε, σε σχέση με άλλους κατασκευαστές. Οπότε θα έλεγα ότι είναι γύρω στα 150 μέτρα για μένα αυτό το ρολόι. Λοιπόν, για να δούμε τα υπέρ, θα έλεγα ότι έχει όλα τα καλά χαρακτηριστικά που αναζητώ προσωπικά σε ένα ρολόι. Έχει έναν αξιόλογο μηχανισμό, καλή υδατοπροστασία, καλό λουμ, ζαφύρι κρίσταλο, έναν αξιόλογο μπρασελέ, όχι ό,τι χειρότερο, αλλά ούτε ό,τι καλύτερο, φοριέται άνετα στο χέρι και αντιγράφει διαστάσεις από ένα πολύ επιτυχημένο μοντέλο της Rolex. Επίσης, αυτά είναι τα θετικά. Στα αρνητικά θα έλεγα ότι είναι η στεφάνη του, άμα ήθελα να πω κάτι αρνητικό ως προς κατασκευαστικής απόψεως. Επίσης, ένα άλλο είναι ότι η τιμή τώρα, άμα πάει να το πάρει κάποιος, θα το βρει στα 80 ευρώ, οπότε πρέπει να περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να το πάρει όσο πιο οικονομικά γίνεται. Και το άλλο, πιστεύω και το πιο μεγάλο αρνητικό που θα μπορούσε να αποθήσει κάποιον για την αγορά, είναι ότι είναι αντίγραφο του Rolex. Δηλαδή αυτό το μοντέλο έχει αναπαραχθεί, δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές, όχι μόνο από Κινέζους, αλλά και από πολύ μεγάλες και πιο σεβαστές εταιρείες και micro brands. Λοιπόν, άμα δεν σας πειράζει να φοράτε αντίγραφο Rolex ή άμα δεν σας νοιάζει πλέον, όπως εμένα ας πούμε, θα σας το συνιστούσα αυτό το ρολόι για αγορά. Βέβαια την κατάλληλη στιγμή για να το πάρετε και στην κατάλληλη τιμή. Και θα ήθελα να τονίσω ότι είναι το φθηνότερο ρολόι που έχω αγοράσει προς το παρόν, με όλο αυτό το πακέτο χαρακτηριστικών. Οπότε άμα κυνηγάτε χαρακτηριστικά σαν και εμένα, θα σας το συνιστούσα αναπιφύλακτα. Άμα τώρα δεν σας αρέσουν οι αντιγραφές, θα σας συνιστούσα να βρείτε κάτι άλλο. Αυτό είναι και το απόψινό μου βιντεάκι, τελείωσε για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, άμα σας άρεσε κάντε και ένα like. Να είστε όλοι καλά, να είστε πάντα καλά, ευχάριστη διάθεση και ως το επόμενο βιντεάκι, γεια σας!